Εδώ και μέρες, εβδομάδες, μήνες προσπαθώ να καταλάβω τι λέει το βιβλίο αυτό. Μα δεν μπορώ. Τι έχω πάθει. Πάντα εγώ ήμουν αστέρι μες στην τάξη. Μακάρι να ήταν νεονεύτωνας εδώ να με βοηθούσε. Κάθε πείραμα απλό και σύνθετο να μου εξηγούσε. Τι είναι η βαρύτητα και τι είναι οι δυνάμεις. Το εύθυ σύμβολη φυσική θα με τρελάνεις. Με φώναξε κανείς για βοηθό της φυσικής. Μου βλέπω δεν είσαι ο πιο τέλειος μαθητής. Μου φαίνεται δεν πρόσεχες. Πού ήσουν μες στην τάξη, δεν έμαθες τους νόμους μου. Α, δεν είσαι εντάξει. Νίσταζα, το ξέρω, μα δεν έφταιγα εγώ. Χθες το βράδυ σου το λέω, δεν μπόρεσα να κοιμηθώ. Μα εξήγησε τους νόμους σου, σε παρακαλώ. Και 20 θα πάρω στο μάθημα αυτό. Για να σου εξηγήσω, χρειάζονται πειράματα. Πατάς στο ίντερνετ αστροναυτών οράματα. Και εκεί θα μάθεις πώς οι πύραυλοι πετούν, εκτοξεύονται και με τον πρώτο νόμο αντιστοιχούν. Ένα διαστημόπλοιο που κινείται μακριά από πλανήτες ή άλλα ουράνια σώματα, άρα δεν δέχεται καμία δύναμη από άλλα σώματα και επομένως έχει σταθερή ταχύτητα, αν χρειαστεί να αλλάξει την ταχύτητά του, χρησιμοποιεί κάποιο προωθητικό σύστημα. Όταν αποκτήσει την επιθυμητή ταχύτητα, τότε μπορεί να κινείται με αυτή λόγω της αδράνειας, χωρίς να λειτουργούν οι προωθητικοί πύραυλοι. Σε ένα σώμα δεν ασκούνται δυνάμεις, ή ασκούνται αλλά έχουν συσταμένη μηδέν. Τότε αυτό αναρχικά ήταν ακίνητο, θα παραμείνει ακίνητο, χωρίς όχι μηδέν. Ενώ αν είχε μια ταχύτητα θα παραμείνει σταθερή, δεν θα αλλάξει αυτή με τίποτα, θα μείνει ίδια μια ζωή. Όσο μεγαλύτερη δύναμη το ασκείτε, τόσο πιο εύκολα μεταβάλλετε ταχύτητά. Αν σε διαφορετικά σώματα ασκούμε την ίδια κατά μέτρο δύναμη, τότε όσο μεγαλύτερη είναι η μάζα του σώματος, πιο αργά μεταβάλλεται η ταχύτητα. Γιατί άραγε και εμείς οι άνθρωποι να μην πετάμε όπως τα πουλιά? I believe I can fly. I believe I can fly. Όταν τα πουλιά πετάνε, τα φτερά τους παίρνουν τέτοιο σχήμα ώστε να σμπρώχνουν τον αέρα προς τα κάτω. Ο αέρας σας μπρώχνει προς τα πάνω και έτσι τα πουλιά πετούν. Αν ένα σώμα Α ασκεί δύναμη σε ένα σώμα Β, τότε και το σώμα Β ασκεί δύναμη στο σώμα Α που είναι ίσου μέτρου και αντίθετης κατεύθυνσης.